Η Ιερά Μητρόπολης Ρόδου μας στηρίζει, ο Σεβασμιότατος μας στηρίζει, προσεύχεται για μας δίνει δύναμη και θέλω να πω και άλλα πολλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε, δεν είναι υποχρεωτικό αυτό. Εμείς θα είμαστε εδώ για εσάς, για τα παιδιά και για όλους τους ανθρώπους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε όλοι. Ο κύριος Χατζηπέτρος. Έλα, μάθα, στον κύριο Χατζηπέτρο. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ο Ευθυτούλης είναι η μασκότ της Ευθύτα. Θυμήσου, υποστήριξε, δράση. Λοιπόν, να το βλέπετε και θα σας καθοδηγήσω σωστά. Κύριε Ψηλάντη, ελάτε. Τσαμπίκα. Κύριε Καλαϊτζή, ελάτε. Εσείς, και αν θέλετε να πείτε και δύο λόγια, ωραία, προσφέρετε, ελάτε κοντά μου, στον κύριο Καλαϊτζή. Καλή, Κυρία Ελένη μου, θέλω να πω δύο λόγια από καρδιάς. Είχα ετοιμάσει κάτι, η αλήθεια, αλλά προτιμώ να τα πω έτσι από στήθους που λένε, διότι Ελάτε κοντά. η απόψινή βραδιά και αυτή η βραδιά η οποία είναι καθημερινή κάθε χρόνο για όλους εμάς που ακολουθούμε την πορεία της Ευθύτα. Μια βραδιά πολύ σημαντική, γιατί φέρνουμε στο μυαλό μας τους ανθρώπους που χάσαμε δυστυχώς στην άσφαλτο. Εν τούτης, για όλους εμάς που μένουμε πίσω και για όλους τους ανθρώπους που έχουν πονέσει και συνεχίζουν και πονάνε από ένα τραγικό δυστύχημα ή φέρνουν βαριά τραύμα από ένα τέτοιο γεγονός, η ευθύνη όλων μας είναι ακόμα μεγαλύτερη. Και είναι αλήθεια ότι αυτή την ευθύνη που ενδεχομένως όλοι εμείς στην καθημερινότητά μας να την αφήνουμε, η κυρία Ελένη, οι συνεργάτες της και όλοι εκείνοι οι οποίοι στέκονται κοντά στην Ευθύτα, αλλά και σε ανάλογες οργανώσεις στην Ελλάδα και στον κόσμο ολόκληρο. Η κυρία Ελένη μας έφερε κοντά σε Ευρωπαίους ανθρώπους οι οποίοι ανάλογα έχουν χάσει δικούς τους ανθρώπους στην άσφαλτο. Ο δικός τους καθημερινός αγώνας είναι αυτός ο οποίος εν τέλει δίνει μια χαλιβέρευση στην πορεία αυτού που λέμε του γεγονότος του αυτοκινητικού δυστυχήματος. Και γι' αυτό το λόγο και μόνο, το λόγο, όλοι εμείς είμαστε πραγματικά γνώμονες. Ευχαριστώ πολύ. Ειδικά εγώ που με το μέτρο των δυνάμεων μου έχω βρεθεί δίπλα σας. Ευχαριστώ. Και έχω παρακολουθήσει αυτόν τον αγώνα σε επίπεδα κυβερνητικά, σε επίπεδα πολιτείας. Η αλήθεια είναι ότι ένα πράγμα είναι πολύ λίγο. Να είστε πάντα γεροί και δυνατοί. Και επίσης, Μιχάλη, μια που σου έδωσα εγώ το βραβείο αυτό, θέλω να σε εκφράσω και εσένα, όπως και σε όλους τους ανθρώπους που ασχολούνται με την μουσική, ότι η μουσική είναι εκείνη η οποία αγαλιάζει την ψυχή μας. Και είναι εκείνη η οποία μας ηρεμεί για να μπορέσουμε να σκεφτούμε καλύτερα και να γίνουμε καλύτεροι στον δρόμο μας. Να είστε πάντα γεροί και δυνατοί. Αυτά τα παιδιά τα εκπληκτικά που άκουσα απόψε. Μα πόσο ωραία τα λέγατε. Πόσο ωραία τα λέγατε. Μπράβο, συγχαρητήρια, παιδιά. Να σας πω ότι και ο κ. Ψελάτης είναι εξαιρετικός πιανίστας. Εγώ θα ήθελα να ήμουν εξαιρετικός, αλλά έχω μείνει μόνο ένας απλός που παίζει πιάνο καμιά φορά. Θα το έχουμε υπόψη μας. Το ξέρεις το κομπιούτερ. Μισό λεπτό. Η κυρία Πατάπη. Τσαμπίκα.
Μαζί με τη Μικαέλα, μαζί στο δίνουμε. Μαζί. Για το Λύκειο Ελληνίδων. Σ' αγαπάμε πολύ. Η Ευθύτα σ' αγαπάει Άρα πολύ. Άλλο, Τζαμπίκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τζαμπίκα. Και εμείς είμαστε πέρα από εθελοντές της Ευθύτα, είμαστε από το Λύκειο των Ελληνίδων Ρόδου, Εργάνη, Αθηνά. Ένας φορέας που εκπροσωπεί την παράδοση και είναι ένας φορέας που δίνει και εκείνος το δικό του μήνυμα ότι είμαστε εδώ, πρέπει να δίνουμε το παρόν, γιατί το κομμάτι της οδικής ασφάλειας μας αφορά όλους. Μας αφορά όλους και αφορά κυρίως τα νέα παιδιά που είναι η ελπίδα, το όνειρο και ευελπιστούμε να γίνουν οι καλύτεροι μελλοντικοί οδηγοί και αφήνουμε τον κόσμο στα χέρια τους. Χειροκρότημα στα παιδιά που ήταν όλα τέρετα. Παρόλο που δεν το έχω, αλλά έχω την κυρία Ελένη που είναι έμπνευση για μας. Όλοι εμείς οι εθελοντές της Ευθύτα, τώρα τυχαίνει να μιλάω εγώ, σας αγαπάμε πάρα πολύ και αν δεν ήταν η κυρία Ελένη σε αυτό το κομμάτι να μας βάλει δυναμικά, να το πιστέψουμε και να το νιώσουμε, όλα αυτά τα παιδιά δεν θα στεκόντουσαν εδώ δίπλα. Ευχαριστούμε κυρία Ελένη, σας αγαπάμε πολύ. Λοιπόν, έλα Τζαμπίκα, δώσ' αυτό. Εσείς οι θελοντές, ελάτε. Τιμήσανε και τη Αμαμπίλ, ποιος θα τα... πού είναι ο κύριος? Κύριε Καλατζίτση, για την Αμαμπίλ είναι, για την παιδική χοροδία. Ελάτε, εσείς όλοι οι θελοντές. Εσείς όλοι οι θελοντές για την παιδική χοροδία του κοινωνικού και του μορφωτικού, την παιδική χοροδία. Σιεράς Μητρόπολης Ρόδου. Έλα να παραλάβεις. Για όλους είναι. Μπράβο μου. Ελάτε. Μπέρκε, έλα κοντά μας. Πάρε μάνα τη μηχανή. Come here with us. Μπέρκε, come here. Ανταλλαγή φοιτητών. Είναι φοιτητής από την Κωνσταντινούπολη. Ωραία. Έλα, μάνα, είμαστε ok. Ωραία, σας ευχαριστώ. Τι, Άννα και ο Μάνος. Και ο Μάνος εθελοντής, έλα. Ελάτε μαζί μας. Αχ, γιατί είμαστε στενοχώρια. Εγώ το σπίτι μου εδώ. Ελάτε μπροστά. Δεν θα φαίνομαι. Δεν φαινόμαστε. Είμαστε έτοιμοι, είμαστε πανέτοιμοι με Ντόντι 3, 2, 1. Τελειώσαμε. Σκοτεινή, γιατί είναι σκοτεινή. Ναι. Φόρεσε όλους. Γιατί είναι σκοτεινή. Χοροδία, Θα μας τη στείλετε. Αυτή η Δήμητρα, θα τη σκοτώσουμε τη Δήμητρα καμιά ώρα την κυρία. Ντόντι. Παιδιά, εκεί την κυρία Δήμητρα. 3, 2, 1 και... Όνειρο. Ωραία, τελειώσαμε. Μπράβο. Καλά.